συγκεκριμένη επειδή πέτυχε το στόχο της. Ποιος ήταν ο στόχος της? Η σαφής επικοινωνία με την αμερικανική πλευρά. Και αυτό φαίνεται. Επειδή είπατε για το Ιράν, κύριε Υπουργέ, χθες ο Χρήστος Τσιγουρής εδώ στο δελτίο μας είπε ότι υπήρξε διάβημα από την πρεσβεία του Ισραήλ για τη στάση του Έλληνα Πρωθυπουργού σε σχέση με τη δολοφονία του Σουλεϊμανί. Το επιβεβαιώνετε αυτό? Από την πλευρά του Ιράν, λέτε? Από την πλευρά του Ιράν, ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Υπήρξε διαμαρτύρια από την πλευρά του Ιράν μας. Δεν έχω δει το κείμενο και θα έχω, νομίζω, σε λίγη ώρα τηλεφωνική συνομιλία με τον Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, ο οποίος ζήτησε να μου μιλήσει. Το ξέρω τον κύριο Ζαρίφ, έχουμε συναντηθεί στη Νέα Υόρκη. Ένας ιδιαίτερος ευφυής άνθρωπος, καταλαβαίνει ποια είναι η ευρύτερη ελληνική τοποθέτηση. Καταλαβαίνουμε εμείς γιατί το Ιράν θέλει σε αυτή την συγκυρία να μας θέσει τα θέματα με τον τρόπο που αυτό τα βλέπει. Θα δούμε τι έχει να μου πει. Με χαρά πάντως θα τον ακούσω. Μάλιστα. Συνεπώς επιβεβαιώνετε ότι υπήρξε διάβημα και μία αντίδραση. Να δούμε τι θα σας πει και τι θα πείτε μέσα στην ημέρα για να επιστρέψουμε λίγο στα ελληνοτουρκικά.